Λαγκάδια Κορτινίας. Ένα γραφικό χωριό 67 χιλιόμετρα από την Τρίπολη. Το χωριό είναι σκαρφαλωμένο σε μια πλαγιά και ξεπροβάλλει ξαφνικά μπροστά σου καθώς παίρνεις τις τελευταίες στροφές πριν το γεφυράκι που αποτελεί την είσοδο στο χωριό. Με το που πρωτοαντικρίζεις το χωριό, το μάτι σου πέφτει σε ένα επιβλητικό, τριόροφο, πετρόχτιστο οικοδόμημα που δεσπόζει στο κέντρο του χωριού. Το Γυμνάσιο Λαγκαδίων. Έργο των ξακουστών λαγκαδινών μαστόρων της Πέτρας. Χτίστηκε το 1868 και αν λάβει κανείς υπόψη του τα μέσα της εποχής, τη μορφολογία του εδάφους και τις οικονομικές δυσκολίες, συνειδητοποιεί αμέσως πόσο σημαντικό ήταν αυτό το σχολείο για τους Λαγκαδινούς. Λοιπόν, το 1961, λοιπόν, 62 σχολική χρονιά, είχε 309 παιδιά. Το γυμνάσιο, λύκειο. Όταν μιλάμε εδώ τώρα για την εποχή εκείνη, ή το εξατάξιο γυμνάσιο. Έτσι. Στην πρώτη τάξη που ήμουν εγώ, ήταν 80 παιδιά. Έτσι. Ξεκινούσαμε λοιπόν από την κάτω αίθουσα. Εδώ είμαστε τώρα στην τρίτη. Πρέπει να είναι και η τρίτη τάξη. Ναι, αυτή. Λοιπόν, το όνειρό μας λοιπόν ήταν παιδιά, πώς θα ανεβαίνουμε τις τάξεις πάνω για να φτάσουμε στην πάνω αυλή. Γιατί απαγορευόταν να πάμε πάνω. Δεν μπορούσαμε να κυκλοφορήσουμε τους άλλους παιδιά. Και στα διαλύματα. Στα διαλύματα πηγαίναμε, αλλά κυρίως ήταν το προνόμιο το μεγάλο. Προνόμιο, έτσι, να φτάσει πάνω. Γι' αυτό είπα είναι ένα εκπλήρωτος πόθος το να φτάσω στις πάνω τάξεις. Δεν έχω φτάσει. Τελείωσα στην Τετάρτη στην διπλανή αίθουσα και έφυγα το καλοκαίρι του 1965, πριν από 45 χρόνια. Από πού έρχονταν τα παιδιά εδώ στο σχολείο, δηλαδή δεν ήταν μόνο το χωριό των Λαγκαδίων? Όχι, το σχολείο των Λαγκαδίων ήταν παιδιά από τα Λαγκάδια σαφώς, αλλά το γέμιζαν παιδιά από όλη την περιοχή της Γορτινίας. Δηλαδή, κυρίως Βαλτεσινίκο, Μιγδάλια, Γλανισιά, Κερπινή, Οδογορά. Πάμε από εδώ το Σέργο. Το Σέργο πριν και ιδιαίτερα στη δεκαετία του 50-60, η περιουσία των παιδιών ερχόντουσαν εδώ, στο Γυμνάσιο Λαγκαδίων. Λευκοχώρη, Όχθια, Ράχες, Χώρα, μέχρι και το 12μέτρο είχα συμμετέχει τον Δημητρόπουλο τον Χρήστο, που νομίζω μετά έγινε φιλόλογος, από το Λιβαδάκι, Τσάρες. Δηλαδή έφταναν. Τα τρόπια δεν είναι. Τα τρόπια είχαν σχολείο, αλλά προτιμούσαν ίσως και λόγω της συγκοινωνίας. Ναι, και έρχονταν εδώ. Ήταν πολύ καλό το σχολείο. Πώς έρχονταν τα παιδιά τότε εδώ? Τα παιδιά τότε έμεναν εδώ. Δεν υπήρχαν τα μέσα να μετακινούνται καθημερινά. Έμεναν εδώ, έμεναν σε δωμάτια είτε οικογενειών οι οποίες ήταν φτωχές και νίκιαζαν ένα-δύο δωμάτια και έμεναν μαζί τους, είτε νίκιαζαν δωμάτια ή σπίτια έτσι, τα οποία είχαν μείνει ακατοίκητα λόγω της μετανάστευσης των Λαγκαδινών. Μην ξεχνάμε ότι τη δεκαετία του 50, αλλά και ιδιαίτερα τη δεκαετία του 60, ήταν μεγάλο το μεταναστευτικό ρεύμα όλη της ορεινής Ελλάδας προς την Αθήνα. Στα Λαγκάδια, θυμάμαι, ήταν κάθε εβδομάδα οικογένειες έφευγαν για την Αθήνα και επομένως έμεναν κενά τα σπίτια. Εκεί λοιπόν έμεναν τα σπίτια και έμεναν τα παιδιά στα Λαγκάδια. Οι γονείς ερχόντουσαν συνήθως κάθε Κυριακή φέρνοντας πραμάτια να πουλήσουν στο παζάρι των Λαγκαδίων, αλλά συγχρόνως και να φέρουν και το ψωμί ή αν υπήρχε κανένα χαρτζηλίκι για τα παιδιά. Και το πρόβλημα ήταν το μεγάλο τους χειμερινούς μήνες, όταν το χιόνι, γιατί έρχεται και πολλά χιόνια τότε, όπως τα έχει διαβάσει, να έρθουν στο χωριό με κρύα, χώριζαν κάθε 15 μέρες, όταν άνοιγε ο καιρός, έτσι. Και έβλεπες ότι τα παιδιά να διηγηθούν παλιοί μαθητές των Λαγκαδίων, έχουν γράψει πάρα πολλά έτσι, και κείμενα, και, λαογραφικά κείμενα για την ζωή στα Λαγκάδια, των μαθητών από το Σέργο, πολύ διαπρέπτες έτσι λογοτέχνες. Το ψωμί, το καρβέλι, έμεινε 15 μέρες, θα ξέρω, είχαν 5 φασόλια να ρίξουν στην τέτζερη να μαγειρεύσουν. Έτσι. Φτώχεια μεγάλη, να ξέρω. Ιδιαίτερες δυσκολίες αντιμετώπισαν και οι μαθητές που φοίτησαν στο σχολείο κατά την ταραγμένη περίοδο του εμφυλίου πολέμου.
γιατί αν και λίγα χρόνια, λίγο χρονικό διάστημα, όχι χρόνια φίτησα εδώ πέρα, έχω όμως πολλές ανεμίσεις, γιατί ήρθα σε δύσκολη εποχή και στα χρόνια του εμφυλίου, μέσα σε τρόμο, σε φόβο, αυτά, απειλές, και με το φόβο που είχαν περάσει από την εποχή του Γερμανού, όλα αυτά τα πράγματα, και όλα αυτά, όλους τους ανθρώπους, αλλά και ειδικά εμάς τα μικρά παιδιά, οπωσδήποτε σημάδεψαν τη ζωή μας με κάτι γεγονότα. Θυμάμαι από τον πόλεμο του 1940, τους Ιταλούς, τους Γερμανούς, και αντίθεση όλα αυτά τα γεγονότα. Και τότε που ήταν στρατός εδώ το 1949, σας δείξω, και είχαν ανοίγει πολλά ατυχήματα τότε από υπολείμματα πολεμικού υλικού, χειρομοβίλης, να προδευτεί πολλά παιδιά. Αρνάρκες εδώ στην περιοχή μας δεν είχαμε. Είχαν και πολλά ατυχήματα. Και ήταν λίγο δύσκολο τώρα να αφήσουν τα παιδιά ελεύθερα στην Ιωσήνα. Ήταν πάντα με την επιφύλαξη. Πώς ήταν οι συνθήκες στα όπεδα? Οι συνθήκες τότε ήταν πολύ δύσκολες για όλους, βέβαια, για τους μαθητές, για τους καθηγητές. Αυτό έλεγα προηγουμένως στα παιδιά. Θέρμανση δεν είχαμε. Τα πατώματα κάτω ήταν 60 και όταν ένας καθηγητής, ο κ. Σταδόπουλος που ήταν στα εκεί, λέει να σας βάλω θέρμανση που δεν πήρε αλλά αν κατά λάθος πέσει το σχολείο εδώ. Στη θέρμανση μόνο το γραφείο. Οι γραφικοί περιορισμένοι, τα βιβλία περιορισμένα, τα αγοράζαμε βέβαια τα βιβλία, τότε πήγαμε γραφές, δεν είχε δωρεάν εταιρεία, τίποτα. Και ήταν δυσέβρεστα. Θυμάμαι το 1948 όταν πρώτα εδώ μας ζητούσαν ένα λεξικό ανομάλων του Γεωργίου Ρόστιμα, το συγγραφέα τότε, γιατί το ζητήσαμε το έπρεπε στην Τρίπολη ακόμη στα Κιώτιστο και δεν είχε και Τρίπολη. Πολύ δύσκολο. Τα παιδιά ήταν από τον ένα μαθητή, τον Ρέντρα βέβαια στα μικρότερα ήταν, σε συγγενείς και εμείς οι άλλοι που δεν υπήρχε, τα αγοράζαμε από άλλα παιδιά. Ήταν ακριβά. Δύσκολες συνθήκες, λίγο το προσωπικό των καθηγητών. Η οικονομική κατάσταση στον εμφύλιο καταλαβαίνει ήταν πολύ χάλια. Εγώ σαν παιδάκι από την Κερπινή, Μυγδαλιά, Βαλτισενίκο. Πόσες ώρες δρόμο? Πολλές ώρες δρόμο. Η Μυγδαλιά θα είναι τώρα 2-3 ώρες από εδώ, δεν έχω πάρει σίγουρα για να μην ειλικρινής. Η Κερπινή είναι πιο πέρα, πιο μακριά. Αυτοκαλιά είχαμε φτάσει και θυμάμαι ένα συγκλονιστικό ένα παιδάκι, όπως είναι το πρώτο στο επόμενο, είχε και εξυπόλυτο. Δεν είχε παπούτσα. Πολύ σημαντικό, δεν ξέρω αν μπορώ να παραδείσω και ένα λάθος του καθηγητή του Μουσαδόπου, μου λέει γιατί δεν βάλεις παπούτσια εσύ. Λέει δεν έχει ο πατέρας μου πάρει. Και στο στέλνει σχολείο, δεν έχει παπούτσια, δεν σου πάρει παπούτσια. Λοιπόν, δεν υπήρχε καλοριφέρ. Από παντού έβαζε κρύο, αλλά τότε αντέχαμε. Είχαμε τις σόμπες, τις ξυλόσομπες και μάλιστα ένα χαρακτηριστικό είναι ότι φέρναμε κάθε παιδί για να άψουν τις σόμπες και με σιρήνα, ένα ξύλο από το σπίτι. Βέβαια, με τον πολύ αέρα καπνίζανε, οι σόμπες γίνονταν τις κακομοίρες, αλλά ήμασταν πρώτα παιδιά και δεύτερον είχαμε συνηθίσει, γιατί ούτε τα καλά ρούχα με τα μπουφάν και τη σημερινή καλή ενδυμασία, ήταν όλα με συνήθεια. Αντέχαμε και αντέξαμε. Το σχολείο ποιος το σκούπιζε, κάνατε καθαριότητα? Εμείς στο σχολείο είχαμε το καιρό εκεί και στην καθαρίστρια. Ήταν πλούσιο σχολείο. Είχαμε καθαρίστρια και ήταν η γυναίκα που μας έκανε και το γάλα. Αλλά η αγκαρία της μαθητάς πάντα έπαιρνε στο προάβλιο να μαζέψουμε τα φύλλα, ό,τι υπάρχει. Ναι, όχι έντονα όμως, γιατί είχαμε καθαρίστρια μας, της τάξης. Υπήρχε πάνω απ' όλα στο γυμνάσιο εδώ, υπήρχε το καλύτερο χημείο. Το καλύτερο χημείο από όλα τα ελληνικά σχολεία. Το είχαν κάνει δώρο πατριώτες μου σε εξαγωγές, το οποίο υπάρχει ακόμα. Μεγάλο ρόλο έπαιξαν τότε, την εποχή εκείνη, για την εύρυθμη λειτουργία των σχολείων των Λαγκαδίων και κυρίως του Γυμνασίου των Λαγκαδίων και οι τοπικοί φορείς και περισσότερο σύλλογοι, ο φιλεκπαιδευτικός σύλλογος των Λαγκαδίων, όπως σας είπα, οι καθηγητές που φρόντιζαν να έρχονται βιβλία, να έρχονται όργανα που βλέπετε. Τώρα, περίληπος έστει η ψυχή μου, όπως λέγανε παλιοί, άχρη θανάτου, βλέποντας το εξής. Στο διάδρομο που περάσαμε εδώ, που βγαίνει στο γυμναστήριο, υπήρχαν όλος ο τύπος ξύλινες βιβλιοθήκες, ωραίες έτσι, και εμπλουτισμένες βιβλιοθήκες με πολλά βιβλία, τα οποία τότε διαβάζαμε, δεν είχαμε ίντερνετ και τα σημερινά μέσα. Διψούσαμε να διαβάσουμε βιβλία, Λοπιδέλτα, διάφορα ιστορικά, εγκυκλοπαίδειες, ήταν γεμάτο. Τα βλέπουμε διασκοπισμένα και πεταμένα σε διάφορες αίθουσες και εγκαταλελειμμένα
Βιβλία που πολλοί καθηγητές πασχίζανε να παρακαλούν Λαγκαδινούς της Διασποράς να ενισχύσουν τη βιβλιοθήκη, όπως και λάτρεις των Λαγκαδίων έχουν στείλει βιβλία για να εμπλουτιστούν οι βιβλιοθήκες. Και βλέπεις σήμερα, εντάξει, άλλαξαν οι εποχές. Το ίδιο συμβαίνει, και βλέπω, ότι με τα όργανα φυσικής, πνευματικής και χημείας, βλέπω τα ορυκτά, βλέπω, είδες που δείξαν τώρα τα φίδια που είναι μέσα βαλσαμωμένα, όπως σας είπα, βαλσαμωμένη, για να μην το ξεχάσουμε, αγαπητέ Ιωάννη, είναι η καρδιά του Πρωθυπουργού του Θόδωρου Δελιγιάννη στο γραφείο του Γυμνασιάρχη επάνω, που λίγοι το ξέρουν και δυστυχώς και δεν το λένε και δεν είναι γνωστό έτσι. Τι εικόνα είχαν όμως οι μαθητές για τους καθηγητές τους? Ήταν αυστηροί γιατί έτσι επέβαλε η εποχή τότε, αλλά ήσαν όλοι καλοί και πιστοί στο καθήκον. Δηλαδή ήθελα να μάθω τα παιδιά γράμματα. Και αυτό μπορώ να πω τώρα που μεγάλωσα ότι το είχαν όλοι κάνει. Θυμάμαι έναν δάσκαλο που είχαμε το Μίμη το Λαδό. Χθες φορές ο οποίος θυμάμαι πήγε αγόραζε κεφαλάκια, παρνιά και τα λοιπά και τα άφηνε στο σχολείο, έβγαζε τα μάτια να μας κάνει μάθημα. Να μας δείξει τον εγκέφαλο, να μας δείξει πώς είναι το μάτι. Πράγματα τα οποία τα θυμάμαι πια και δεν μπορώ να σου φύγω από μέσα σου. Η εικόνα αυτή δεν φεύγει. Δηλαδή η μάθηση μετά της εικόνας, το καιρό εκείνο, ήταν ό,τι πολύτιμότερο. Δεν το ξέρω. Με δικά του έξοδο υποτίθεται. Η δε διαχείριση του δημοσίου χρήματος εκ μέρους των δασκάλων και των καθηγητών τότε γινόταν ιεροτελεστικά. Και τότε δεν ξέρανε τι θα πει εδώ, δεν ξέρανε τι θα πει σπατάλη και κοπίνα. Από την τσέπη τους βάλανε, από το δημόσιο κοβαρτά δεν ακουμπούσαν. Και μην ξεχνάτε ότι τώρα τα σχολεία εδώ και τα λοιπά γίνανε από δωρεές. Είναι όμως είχαν μια άλλη άποψη για την διαπαιδαγώγηση. Είχαν μια άλλη άποψη για την ελευθερία του μαθητή και για το μάλωμα του μαθητή. Ήταν παιδαγωγική αυτή τότε. Βέργα. Όχι, Βέργα στο γυμνάσιο. Καμιά φορά πέφτηκα για μια ανάποδη και στο γυμνάσιο. Κάρα στο δημοτικό ήταν πολύ ξύλο, το ζητάω. Πολύ ξύλο. Όταν λέμε για πολύ ξύλο, μιλάμε για πολύ ξύλο. Το θυμάμαι και ανατριχές, ειδικά για τους μαθητές. Καλή ώρα σαν και εμένα που ήσαν ανήσυχοι, εγώ πρέπει να το 10 φορές την ώρα ξύπνια. Οι μαθητές υπήρξαν άτακτοι και απίθαρχοι σε όλες τις εποχές. Εκείνα τα χρόνια όμως, τα παραπτώματα εντός ή και εκτός σχολείου δεν συγχωρούνταν εύκολα και οι ποινές ήταν συχνά πολύ αυστηρές. Σκαντάλιες κάνατε? Πώς δεν κάναμε? Υπήρχε περίπτωση να είσαι παιδί, καταρχήν είναι η ιδέα της σκανδαλιάς είναι συμβασμένη με την έννοια του μαθητή, έτσι δεν είναι? Σας είχαν τιμωρήσει ποτέ? Εγώ μπορώ να πω ότι ήμουν από τους ήσυχους, έτσι και δεν θυμάμαι τώρα κάποιο ιδιαίτερο να τιμωρηθεί. Βέργα υπήρχε. Βέργα υπήρχε κυρίως, υπήρχε στο δημοτικό σχολείο, στα πρώτα χρόνια. Στο γυμνάσιο υπήρχε εμένα, αλλά δεν θυμάμαι τώρα τόσο έντονο να ήταν πρόβλημα. Φωνές περισσότερο υπήρχαν στο γυμνάσιο και αποβολές. Και εξαρτάται από τον καθηγητή. Περισσότερο ήταν οι αποβολές, οι ποινές ήταν αυτό το μαθήριο. Αποβολής. Αποβολής να μην είσαι, να έχεις κάνει κάποια σκανδαλιά, όπως είπατε. Θέματα συμπεριφοράς, και εδώ για παράδειγμα, η σχολική ζωή δεν σταματούσε μέσα στο σχολείο, αλλά και μέσα και την συμπεριφορά και εκτός σχολείου. Για παράδειγμα, αν υπήρχε η απαγόρευση μετά τις 8, αν θυμάμαι καλά, το βράδυ. Εάν συναντούσες καθηγητή και δεν χαιρετούσες με το πηλίκιο, έτσι, για να μην χαιρετήσεις. Αν σε έβλεπαν στον δρόμο να μην συμπεριφέρεσαι σωστά. Αυτά ήταν ποινές, έτσι. Πράξεις 121η. Εν Λαγκαδίη σήμερον, τη 22 Νοεμβρίου έτους 1926, συνελθόν ο Σύλλογος του Εντάφθα Πρακτικού Λυκείου και λαβών υπόψη τα υπό του καθηγητού κυρίου Ιωάννου Παπαϊωάννου κατακελθέτα
κατά των μαθητών της Δέλτα Τάξεως Νικολάου Αντωνοπούλου και Ιωάννου Μουρούτσου, αποβάλλει τον μεν πρώτο Νικόλαον Αντωνόπουλον επί 8 ημέρας, διότι εθεάθη καπνίζον εν μέση οδό, διελθόν δε προ του ηρημένου καθηγητού, εξικολούθη επιδεικτικός καπνίζον και πτύον περιφρονητικός. Τον δε δεύτερον Ιωάννην Μουρούτσον επί 3 ημέρας, διότι ενώ εγνώριζε τον ανωτέρω καθηγητήν, δεν απένιμε τον προσήκοντα χαιρετισμών. Μια άλλη ήταν ότι, ένα άλλο θέμα που θυμάμαι, ένας ο οποίος μάλιστα ήταν γιος ενός από τους μεγάλους καταστηματάρχες των Λαγκαδίων, που είναι μαζί, ο οποίος εξελίχθηκε μετά, ήταν μεγαλογιατρός, μιλάω τώρα την δεκαετία του 1925-30, έτσι, αυτό το κοινολόγιο. Είχε πάει το γυμνάσιο στην Αγία Παρασκευή εκδρομή. Οι καθηγητές λοιπόν, και αυτά είναι σάπτες, το καθαρέωσαν της εποχής εκείνης, έστειλαν κάποιο παιδί να αγοράσει τυρί από το κατάστημα του πατέρα του παιδιού αυτού, για να μην λέω ονόματα. Λοιπόν, στα Λαγκαδία, φάνηκε και στην Αγία Παρασκευή. Έφυγαν λοιπόν και κάτι δεν ήταν καλό, το τυρί, κάτι έπιασε και κατηγόρησαν το κατάστημα, λοιπόν, ότι δεν τους έδωσε στο καλό τυρί. Και άκουσε ο μαθητής τα σχόλια των καθηγητών και τους εξύβρισε. Αυτό λοιπόν απετέλεσε λόγο αποβολής ή επιβολής κάποιες ποινής, γιατί για ανάρμοστη συμπεριφορά προς τους καθηγητές. Πράξεις 165η. Εν Λαγκαδίης σήμερον την 18η του μηνός Ιουνίου του έτους 1928 συνελθόν ο Σύλλογος των Καθηγητών του Εντάφτα Πρακτικού Λυκείου και λαβών υπόψην την κατά του μαθητού Ανθούλη Δημητρίου διατυπωθήσαν κατηγορίαν υπό του Γεωργίου Μπόρα και εξετάσας επισταμένος τους κατά τύχην παρευρεθέντας εκεί μαθητάς Ριγόπουλων Γεώργιον και Αποστολόπουλων Πάνων επίστη ακραδάντος περί της κατά αυτού κατηγορίας ή της συνοψίζεται εις τα εξής. Προημερών, ότε γένετο ημερησία εκδρομή του σχολείου, μετέβη ο διευθυντής μετά του καθηγητού Χρήστου Κίντζιου εις το παντοπολίον του πατρός του μαθητού και προμηθεύθησαν τυρών δια των σύλλογων των καθηγητών. Επειδή ο τυρός ευρέθη εις την εξοχήν εντελώς ακατάλληλος προς βρόσιν, του επεστράφη δια του υπηρέτου. Ο δε Υιός του Παντοπόλου και μαθητής της Α τάξεως του Λυκείου Ανθούλης Δημήτριος είπε εις τον επιστρέφοντα των τυρών επιλέξει τα εξής. Τι σκατά είναι οι καθηγητέ απέναντι της αξίας του πατρός μου να τους σχέσω. Επειδή η αυθάδη στάση του μαθητού και παρουσία των άλλων μαθητών μειώνει αφενός το κύρος των καθηγητών και αφετέρου αποθρασύνει και ενθαρρύνει τον κατηγορούμενον μαθητήν εις την φαυλότητα και ανευλάβεια προς τους καθηγητές του, προς τούτους δε, επειδή το παράπτωμα τούτο κοινολογήθη μεταξύ των άλλων μαθητών, θα έχει σοβαράν επίδραση επ' αυτόν και θα κλονίσει αυτήν την υπόσταση του σχολείου αν μείνει ατιμόρυτον. Δια ταύτα αποφαίνεται υπέρ της τιμωρίας του μαθητού της Α τάξεως Ανθούλη Δημητρίου και επιβάλλει εις αυτόν ως επίοικη τιμωρίαν αποβολήν 6 μηνών από το εντάφτα πρακτικού λυκείου, αρχομένης της ποινής αυτού από σήμερον 18 Ιουνίου. Μη φανταστεί όμως κανείς ότι η σχολική ζωή ήταν μόνο μαθήματα, αυστηρότητα και τιμωρίες. Οι περίπατοι στη γύρω περιοχή, κυρίως στην Αγία Παρασκευή και στο Γούναρη, διέκοπταν ευχάριστα τη σχολική ρουτίνα. Το ενδιαφέρον είναι ότι παρά τις δυσκολίες της εποχής, πραγματοποιούνταν και πολυήμερες σχολικές εκδρομές στο τέλος του διδακτικού έτους. Διαβάζουμε στα πρακτικά της εποχής. Πράξεις 32. Εν Λαγκαδίης, τη 16η Απριλίου 1938,
συνελθόν ο σύλλογος των κυρίων καθηγητών του Λυκείου ή να αποφασίσει περί πολυημέρου εκδρομής, αποφαίνεται όπως: πρώτον, η μεν έκτη υπό τον κύριον Αϊβαλιώτην εις τριήμερον εκδρομήν εις Πάτρας, δεύτερον, η πέμπτη τάξης υπό τον κύριον Βλαχάκην τριήμερον δια Καλάμας, τρίτον, η τετάρτη υπό τον κύριον Ζούνιν τετραήμερον δια Αθήνας, τέταρτον, η τρίτη υπό τον κύριον Ζούνιν τριήμερον εις Επίδαυρον, πέμπτον, η Δευτέρα υπό τον κύριον Ζενιέριν διήμερον δια Πύργων. Παρέα δεν κάνατε με τα κορίτσια όμως, εκτός σχολείου? Όχι. Ήξερα εδώ όταν βγαίναμε εκεί δίπλα που είναι τώρα το γυμναστήριο και αυτό το ήταν πρανές το έδαφος. Και όπως τα παιδάκια, τα σουλάκια, ξέρετε, και καθόμαστε και τα κορίτσια εδώ πέρα στριμωμένα πάνω, στριμωμένα στην άκρη, ήταν πιο λίγα, τα αγόρια πιο εκεί. Και τώρα υπάρχουν τέτοια παρεΐτσες και ξέρω εγώ και φιλαράκια, δεν ξέραμε τέτοια. Να μιλήσουμε με κοπέλα εδώ. Εντάξει, η μαθήτρια ήταν 3-4 κορίτσια, ξέρω εγώ 5 αγόρια, μιλάγαμε. Αλλά μαθητής με μαθήτρια, οι δυο μας να μιλήσουμε, να πούμε κάτι, να ρωτήσουμε, αυτό ήταν καταδίκη. Γιορτές κάνατε στο σχολείο, εκτός από τις εθνικές επετείους, κάνατε γιορτή για τη λήξη του σχολικού έτους? Ναι, όλες οι γιορτές και θέατρο παίζαμε και παραστάσεις κάναμε. Εδώ μια χρονιά το γυμνάσιο ανέβασε τον Αρκωτοχωριάτη του Μολιέρου, από το ξέρετε, και έκανε Πάταγο η παράσταση. Εγώ ήμουν αυτός που έφτιαξε τα σκηνικά τότε. Γενικά τη σκηνή, το καιρό εκεί. Βέβαια. Και θυμάμαι άλλη μια παράσταση, την Κόρφο με τον Τάσο, στο δημοτικό σχολείο, την παίξανε παιδιά του γυμνασίου. Ξέρετε, εδώ δεν υπήρχε ίσωμα και δεν υπήρχε τόπο για να μαζέψει 100 ανθρώπους. Ή η πλατεία, ή η ταράτσα του δημοτικού σχολείου, ή μετά το γυμναστήριο. Δεν υπήρχε πρώτα αυτό. Μετά έγινε το γυμναστήριο. Τι κάνατε τέτοια μέρα εσείς 28 Οκτωβρίου? 28 Οκτωβρίου λοιπόν γινόταν η παρέλαση σήμερα. Καταρχήν εδώ ξεκινούσε η παρέλαση και εδώ το αρχίζει το συγκινησιακό κομμάτι. Πολύ νωρίς, από τα χαράματα, οι μαθητές του γυμνασίου, κυρίως οι τυμπανιστές και οι σαλπικτές, περιέρχονταν τους δρόμους των Λαγκαδίων, κυρίως τον κεντρικό δρόμο, και εκεί πεάνιζαν τραγούδια, έτσι, μουσική, την οποία είχαμε και στην παρέλαση. Δεν θα ξεχάσω, ας πούμε, το ρυθμό. Έτσι το μεταφράζαμε στα μαθητές, δεν νομίζω να ήταν τραγούδι. Βρετά κορίτσια μπάρμα, τα άδαμε ξεβράκατο, τα άδαμε γυμνά. Έτσι λέγαμε, για να πούμε και χιούμορ. Έτσι. Το μπάμπο, πώς το λένε, αυτή ήταν η μουσική. Λοιπόν, όπου ξεσηκωνόταν όλα τα λαγκάδια. Στη συνέχεια γινόταν όπως και σήμερα, όπως και τώρα, η καθιερωμένη δοξολογία στη Γυμνάσιο Λαγκαδία, στην Μητροπολιτικό Ναό των Ταξιαρχών των Λαγκαδίων. Προσέξτε, Μητροπολιτικό Ναό, γιατί την εποχή εκείνη, όταν το 1961 ήμουν εγώ μαθητής, είχαμε 4 ενορίες, δηλαδή τον Πρόδρομο, τον Άγιο Απόστολο, τους Αγίους Αποστόλους, τον Άγιο Γεώργιο. Στο χωριό ήταν 4-5 παπάδες. Μαζεύονταν εκεί. Η διαφορά είναι ότι τότε ήταν γεμάτο από κόσμο. Γεμάτο από κόσμο και γεμάτο από μαθητές. Όπως σήμερα που έγινε η παρέλαση, όταν ήμουν μαθητής, εγώ βασικά το σχολείο και την Παλιστάς, ή ο Σαλμικτάς, έτσι. Ξεκίναγε το πρώτο παιδί, ήταν στην πλατεία και ο τελευταίος μαθητής ήταν κάτω από το χωριό εκεί που είναι του Δέλα τώρα. Πάρα πολλά παιδιά δημοτικό σχολείο. Όταν μετά από 30 τόσα χρόνια πριν από όταν επειδή έλειψα πολλά χρόνια εγώ από τα Λαγκάδια, δεν είχα τύχει 28 ή 25 Μαρτίου ήρθα, πιστέψτε με έκλαψα όταν είδα το φαινόμενο αυτό, 3 παιδάκια στο νηπιαγωγείο ή και τώρα θλίβομαι. Και μάλιστα όταν άκουσα χθες ότι θα κλείσει το σχολείο, η θλίψη είναι ακόμα μεγάλη. Τότε λοιπόν γινόταν η παρέλαση, κατάθεση στεφανιών, ο πανηγυρικός της ημέρας συνήθως από κάποιο καθηγητή, φιλόλογο ή κάποιες τέτοιες ειδικότητες, και μετά η καθιερωμένη παρέλαση στην πλατεία, πάντοτε μπροστά στους επισήμους, και στη συνέχεια
δημοτική χορή και τραγούδια στην πλατεία και στο γυμνάσιο. Αυτό ήταν η αποκορύφωση έτσι, η σημερινή ημέρα, γιατί για να γίνουν όλα αυτά κάναμε τις δοκιμαστικές παρελάσεις, όπως λέγαμε, πηγαίναμε στους Αγίους Αναργύρους κάτω με τον καθηγητή, τον Μακαρίδη, τον Τζουτζούκο, ο οποίος ήταν η ψυχή του σχολείου, με τη δυνατή του φωνή και με την προσπάθειά του να τα έχει φτιάξει όλα στην τέλεια. Τι φορούσατε στην παρέλαση? Κοίταξε, δεν υπήρχε ιδιαίτερη ενδυμασία για τα αγόρια. Προσπαθούσαμε όσο καλύτερα ρούχα να φορέσουμε, αλλά αυτό που ήταν χαρακτηριστικό που ήταν το πηλίκιο, με την κουκουβάγια. Λοιπόν, οι δε κοπέλες ήταν με τις ποδιές, τις μπλε και τον άσπρο γιακά. Στην 25η Μαρτίου υπήρχαν και φουστανελοφόροι, έτσι, με γνήσιες όμως στολές, όπως μπορούσε να βρει από τις κασέλες παλιών που είχαν κρατήσει τις φορεσίες τις εθνικές. Έτσι. Δεν είχαμε το σημερινό έτσι, που με τις στολές αυτές που υπάρχουν πολύ και νοικιάζονται διαδεδομένως. Ήταν το καθιερωμένα, το γνήσιο σιλάχι, έτσι, τις βέρμελες, τη γνήσια παραδοσιακή εθνική ενδυμασία. Από τότε μέχρι σήμερα, πολλά πράγματα έχουν αλλάξει. Οι συνθήκες διδασκαλίας βελτιώθηκαν σημαντικά, οι νέες τεχνολογίες έγιναν κομμάτι της μάθησης και το σχολείο αποτελεί ένα ανοιχτό παράθυρο στον κόσμο. Βρισκόμαστε στο εργαστήριο φυσικής χημείας του σχολείου μας. Έχουμε προτζέκτορα, υπολογιστή, κάνουμε πολλά πειράματα και μας βοηθάει αυτό να κατανοούμε καλύτερα το μάθημα. Η οπτική επαφή γίνονται πιο κατανοητά από τα θεωρητικά. Βρισκόμαστε στην αίθουσα πληροφορικής. Είμαστε πολύ τυχεροί γιατί έχουμε υπολογιστές για όλους. Έχουμε διαδραστικό πίνακα. Εδώ ερχόμαστε συνέχεια όταν κάνουμε πληροφορική. Κάνουμε διάφορα πράγματα στους υπολογιστές, σε διάφορα προγράμματα. Να ψάχνουμε στο ίντερνετ, κάνουμε διάφορες εργασίες με την καθηγήτριά μας, διάφορες παρουσιάσεις στο τέλος των εργασιών. Και γενικά έχουμε μια άμεση επαφή με την τεχνολογία που στην εποχή μας είναι πάρα πολύ χρήσιμο. Και δεν είναι αυτονόητο ότι εδώ πέρα στο χωριό έχουν όλα τα παιδιά υπολογιστή, οπότε είναι καλή ευκαιρία να έρθουν σε επαφή με αυτόν. Το σχολείο τα χρόνια αυτά έχει υλοποιήσει πάρα πολλά προγράμματα. Έχει υλοποιήσει ανοιχτές περιβαλλοντικές τάξεις Καλιστό, που με ειδικό πρόγραμμα του Υπουργείου Παιδείας και με την συμμετοχή όλων των τάξεων του σχολείου υλοποιήσαμε μια πενθήμερη επίσκεψη στην περιοχή της Λιβαδιάς, στη Θήβα, με όλα τα έξοδα πληρωμένα από το Υπουργείο, αυτό πρέπει να το ξαναπούμε, αλλά με τις φιλότιμες προσπάθειες των συναδέλφων, οι οποίοι έδωσαν τον καλύτερό τους σε αυτό και για να το προετοιμάσουν και για να συντάξουν το τεχνικό δελτίο μετά, γιατί δεν τα παίρνεις τα χρήματα έτσι, θέλουν να κάνεις κάποια πράγματα. Τα δύο ταξίδια που πήγαμε και αυτά με πληρωμένα τα έξοδα από το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, μία στο Στρασβούργο το Μάρτιο του 2008 και μία στις Βρυξέλλες, ένα ταξίδι στις Βρυξέλλες πάλι στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο το Μάιο του 2010, καθώς επίσης και άλλα δύο ταξίδια 7 ημέρα στο εξωτερικό, μία φορά στην Ισπανία και μία στην Ιταλία, με την τρίτη λυκείου αυτή τη φορά, τα οποία όμως ήταν στα πλαίσια της πενθήμερης εκδρομής. Όμως όλες οι εκδηλώσεις είχαν ένα άρωμα καινοτομίας, δηλαδή όλες, και η καινοτομία δεν οφείλεται σε μένα, οφείλεται στους καθηγητές οι οποίοι κάθε φορά έβρισκαν και έδιναν τον καλύτερό τους σε αυτό για να γίνει το πρόγραμμα, να πετύχει για τα παιδιά και να τους μείνει. Σκεφτείτε ότι πολλά παιδιά από αυτά εδώ πιθανότητα δεν έχουν πάει στην Αθήνα με το λεωφορείο. Και όταν τα ίδια παιδιά μέσα σε ένα μικρό χρονικό διάστημα έχουν μπει 4 φορές σε αεροπλάνο και έχουν πάει στο εξωτερικό, έχουν δει διαφορετικές κουλτούρες, έχουν δει πολιτισμούς, έχουν δει μουσεία, έχουν δει. Νομίζω ότι μόνο και μόνο αυτό τους ανοίγει άλλους ορίζοντες. Και αυτό είναι μεγάλο μάθημα, δηλαδή πέρα από τα μαθήματα που γίνονται στα Φρανή, υπάρχουν και μαθήματα που γίνονται έξω στον κόσμο. Που γίνονται από αυτά που προσλαμβάνει ο καθένας όταν βλέπει πράγματα, βλέπει νέους ανθρώπους, βλέπει νέες απόψεις, ακούει και συμμερίζεται πολλές φορές και νέες γνώμες. Αυτό είναι πολύ, πολύ έτσι, σημαντικό. Δηλαδή, αφήνοντας τον καθαρά παιδευτικό μας ρόλο στην τάξη,
θα πω ότι το δεύτερο πιο σπουδαίο πράγμα που κάναμε ήταν το άνοιγμα του σχολείου στο εξωτερικό και το άνοιγμα του σχολείου προς την κοινωνία. Η κοινωνία, πρέπει να πω ότι σε όλες τις εκδηλώσεις αυτές και στις μικρές γιορτές που κάναμε εδώ αλλά και στις μεγάλες εξορμήσεις μας ήταν πάντα δίπλα. Οι περισσότεροι και οι γονείς, χωρίς ποτέ φασαρίες, χωρίς ποτέ... Είχαν την ανησυχία τους οι άνθρωποι, τα παιδιά τους πηγαίναν στο εξωτερικό, αλλά πάντα το αγκάλιαζαν με μια περισσή χαρά και τους άρεσε πάρα πολύ. Και πιστεύω ότι αυτά είναι που θα μείνουν και στα παιδιά. Και σε εμάς, όχι μόνο στα παιδιά, και σε εμάς. Στο πέρασμα των χρόνων, πολλά πράγματα άλλαξαν. Υπάρχουν όμως και κομμάτια της σχολικής ζωής που παραμένουν αναλύωτα όσα χρόνια κι αν περάσουν. Οι Έλληνες, όποτε και αν δεχτήκαμε επίθεση στην ιστορία μας, υπολοιπόμασταν αριθμητικά στις στρατιωτικές δυνάμεις. Όμως ποτέ δεν παραδοθήκαμε, δεν εγκαταλείψαμε τον αγώνα. Γιατί, για να αξιώνουμε να ζήσουμε ως ελεύθεροι άνθρωποι, πρέπει να είμαστε προετοιμασμένοι να πεθάνουμε για την ελευθερία μας. Σας ευχαριστώ. Πάντοτε νυν και αεί και σε αιώνας των αιώνων. Αμήν. Άγιε του πονηρού, ότι σου εστί η βασιλεία και η δύναμη και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Πνεύματος νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Μόνο εν της ουρανής αγιαστή όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, και το θέλει μας, ως εν ουρανών και εν της γης. Τον άκτον ημών των επιούσεων βασιλείς ημών καθημερινών τα οδηγήματα ημών, ώστε τον κυριοξιανέχον Σατάν βασιλεύς και Αναστάση εκρηκτός Θεός αγγεσιμών, πρεσβείες Παναχάνη πανόμικης συνηθώς, των γεδόξων πανεπιστήμων. Σε γνωρίζω από την όψη του σπαθιού την τρομερή. Και το μέλλον του κτηρίου? Το μέλλον του κτηρίου δεν ξέρω, δεν μπορώ να πω. Εύχομαι να μην επιστρέψουμε μετά από ένα χρόνο και το δούμε παρατημένο. Εύχομαι. Ας το φροντίσουν, έχει αρχαιακό υλικό πάρα πολύ παλιό. Εάν οι τοπικοί σύνδεσμοι δεν φροντίσουν να έρθουν σε επαφή είτε με τα γενικά αρχεία του κράτους είτε με κάποιον άλλο φορέα επίσημο ή κάποια άλλη αποκεντρωμένη υπηρεσία του Υπουργείου Παιδείας για να διαφυλάξουν αυτό τον πλούτο, ο οποίος δεν σας κρύβω ότι υπάρχουν μέσα στα αρχεία, στους φοριαμούς υπάρχουν κείμενα και έντυπα από το 1880 τα οποία διατηρούνται ακόμα ανέπαφα. Η γραφή με τη συνοική μελάνη που έγραφαν τότε με την πένα είναι ακόμα πεντακάθαρη και ευανάγνωστη και φυσικά υπάρχουν και βιβλία σε όλες τις βιβλιοθήκες του σχολείου, τα οποία είναι ένας πλούτος ανεξάντλητος και ένας πλούτος ανεκτήμητος. Ο καημός, το όραμα, η επιθυμία και πολλών άλλων που έχουμε μεγαλώσει εδώ και πονάμε,
τα Λαγκαδία το σχολείο είναι να μην χαθούν όλα αυτά. Να μην χαθούν τα αρχεία του Λαγκαδία, του Γυμνασίου Λαγκαδία. Υπάρχουν κατάλογοι από το 1800, επειδή ήταν πριν από το γυμνάσιο, ήταν σχολαρχείο, είχε λειτουργήσει από το 1800 τόσο σαν ελληνικό σχολείο. Υπάρχουν κατάλογοι στην εποχή εκείνη. Τα Λαγκάδια ήταν κεφαλοχώροι, γιατί ήταν από τα λίγα χωριά που είχαν κεντρικό δρόμο. Άσφαλτος δεν υπήρχε σε κανένα άλλο χωριό. Με γαϊδρομούλα να πηγαίναν στα υπόλοιπα χωριά. Είναι όμως, μπορώ να πω την κακή λέξη, κατάντησε όπως το βλέπετε σήμερα. Του χρόνου προφανώς δεν θα υπάρχει το σχολείο. Ελπίζουμε να υπάρχει. Η ελπίδα αυτή ευτυχώς μας τρέφει. Είναι καλή, αλλά άμα δεν υπάρχουν παιδιά δεν βλέπω να υπάρχουν φρέσκα και τότε πια να σταματήσει έτσι η κλιματική αυτή του τόπου, θα σταματήσει και ο τόπος. Ήδη με η καλύστια. Οι εποχές αλλάζουν. Τα χωριά ερημώνουν, τα σχολεία κλείνουν. Κάποιες φορές είναι θέμα φυσικής εξέλιξης, κάποιες άλλες θέμα πολιτικής. Ίσως η πορεία να είναι πια μη αναστρέψιμη, ίσως όμως και όχι. Ελπίζουμε να καταφέρουμε να χτίσουμε ένα καλύτερο κόσμο για τα παιδιά μας. Ένα κόσμο όπου θα κυριαρχεί όχι το κυνήγι του κέρδους, αλλά οι ανθρώπινες αξίες. Και τότε οι πλατείες των χωριών θα ξαναγεμίσουν ζωή και στις αυλές των σχολείων θα ακούγονται και πάλι παιδικές φωνές.